Θέλω να μιλήσω στον υπεύθυνο. Καλημέρα σας. Όχι, δεν μου φταίς εσύ. Φέρε μου τον υπεύθυνο. Εγώ. Μη μου αρχίζεις τα λείπει αυτή τη στιγμή και τα δεν μπορεί αυτή τη στιγμή. Εγώ. Και τα έχει πάει για μαγνητική. Εγώ. Και τα έβγαλε κιστικό κίγα. Ήου. Και τα πέθανε η γιαγιά του. Κύριε, εγώ είμαι ο υπεύθυνος. Συλληπιτήρια. Για τι πράγμα? Δεν πέθανε η γιαγιά σου. Η αλήθεια είναι πως πέθανε. Τι κάνετε ρε αλήτες! Okay. Τι κάνετε ρε λοποδίτες! Πώς μπορώ να σας βοηθήσω σήμερα? Τι είναι αυτό ρε! Αν σταματήσετε να το κουνάτε, μπορεί και να το δω. Αλλά και το χαρτί. Snap. Τι είναι αυτό ρε! Νιώθω ότι θα μου πείτε τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό ρε! Τι είναι αυτό ρε! Τι είναι αυτό ρε! 800 ευρώ λογαριασμός, την παλεύετε! Αν μου πείτε το ονοματάκι σας, να δούμε την καρτέλα σας. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ! Αυτό ακριβώς προσπαθώ να μάθω, κύριε. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ! Αν μου πείτε το όνομά σας, θα μάθω. Είμαι αυτός που σας Μην το πείτε. πληρώνει πάντα στην ώρα του. Και αυτόν το ευχαριστώ. Απλά πείτε μου το ονοματάκι σας και θα δω την καρτέλα σας και θα το λύσουμε αμέσως. Αυτό είναι το ευχαριστώ για έναν ομοταγή πολίτη που δεν φοροδιαφεύγει και ψηφίζει! Απλά ένα όνομα. Αυτό είναι το Κύριε, ευχαριστώ! όνομα. Do you have one? Δαλασσαγκάτης Εμμανουήλ του Διονυσίου. Βρέχει φωτιά στη στράτα μου. Κομματάρα. Κομματάρα. Κύριε, δεν βλέπω κάτι στην καρτέλα σας πέρα από τη συνηθισμένη χρέωση. Και αυτό τι είναι ρε! Τι 800 ευρώ λογαριασμός είναι αυτός! Αυτός, κύριε, είναι παλιός, του προηγούμενου παρόχου. Πού είναι ο υπεύθυνος? Θέλω να κάνω παράπονο για απαράδεκτη μεταχείριση. Πού είναι ο υπεύθυνος!